Έφυγε από τη ζωή ο Μίμης Πλέσας. Αντίο μαέστρο. Ο καλλιτεχνικός κόσμος αποχαιρετά το σπουδαίο συνθέτη. Ένας πραγματικά ογκόλυθος στην ιστορία της ελληνικής μουσικής που μας άφησε για τη μεγάλη μπάντα του Παραδείσου. Ο Μίμης Πλέσας πέθανε λίγο πριν κλείσει τα 100 του χρόνια. Ήταν ένας σημαντικός συνθέτης και μουσικός που άφησε ανεξίτηλο το στίγμα του τόσο στην ψυχοσύνθεση των Ελλήνων, όσο και στην ελληνική μουσική κληρονομιά της χώρας μας. Ο Μίμης Πλέσας ήταν η απόδειξη πως η ελληνική μουσική δεν πρόκειται να πεθάνει ποτέ και πάντα θα αφήνει το στίγμα της στις καρδιές μας. Ο Μίμης Πλέσας γεννήθηκε στις 12 Οκτωβρίου του 1924 στην Αθήνα. Φοιτησε στο Λεόντιο Λύκειο και σπούδασε στη Φυσικομαθηματική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και στη συνέχεια πήγε στις ΗΠΑ για συνέχιση σπουδών. Σε πολύ μικρή ηλικία έγινε ο πρώτος σολίστ πιάνου στο τότε Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας. Το 1952, σε ηλικία 28 ετών, τιμήθηκε με το πρώτο βραβείο μουσικής στο Πανεπιστημίο της Μινεσότα και την επόμενη χρονιά κατετάγει πέμπτος πιανίστας στις ΗΠΑ. Το 1952 άρχισε επίσης την ενασχόλησή του με τη σύνθεση και από το 1956 ως μαέστρος και συνθέτης. Η ιδιαίτερη φωνή του σαν συνθέτης έχει ποντιστεί στις ψυχές των Ελλήνων και κάθε του τραγούδι είναι ένα σημείο αναφοράς για τις ζωές μας, τις καθημερινές μας ασχολίες, αλλά και τις ιδιαίτερες αναμνήσεις μας. Τα τραγούδια του άφησαν ένα γλυκό σημάδι στις καρδιές μας και θα συνεχίσουν να το κάνουν, μιας και οι συνθέσεις του Μίμη Πλέσα είναι μοναδικές στο είδος τους. Ο Πλέσας, εκτός από σημαντικός συνθέτης τραγουδιών, ήταν και ο απόλυτος βασιλιάς των ελληνικών ταινιών, μιας και έγραψε μερικά από τα πιο γνωστά ελληνικά τραγούδια για πολύ γνωστές ταινίες, όπως και μουσική φυσικά. Πολλοί από εμάς το γνωρίσαμε μέσα από τις κλασικές ελληνικές ταινίες, για τις οποίες έχει γράψει τη μουσική και έχει συνθέσει τόσα πολλά και υπέροχα τραγούδια. Με 111 soundtracks στο ενεργητικό του, είναι ίσως ο πλέον ολοκληρωμένος συνθέτης στον ελληνικό κινηματογράφο, έχοντας καλύψει όλα ανεξαιρέτως τα είδη, από το musical και την κωμωδία, μέχρι τον ψυχολογικό τρόμο και τα βουκολικά δράματα. Ο Μίμης Πλέσας κατέφερε στη ζωή του ό,τι δεν έχουν καταφέρει 10 συνθέτες μαζί. Έχοντας την άνεση και τη γνώση να γράψει λαϊκότροπα τραγούδια και δυτική μουσική με δεξιοτεχνία αξιοθαύμαστη. Αν αναλογιστεί κάποιος πως ήταν αυτοδίδακτος, εφάρμοσε τα jazz ακούσματα και τις παραστάσεις από την αμερικανική pop, όπου έζησε στο εξωτερικό, σε ταινίες που είχαν πολλαπλές ανάγκες. Με λίγα λόγια, ο Πλέσας ήταν σε θέση να διακρίνει τι χρειάζεται μια ταινία, τι μουσικό ντύσιμο έπρεπε να τζιράψει, έτσι ώστε να μείνει για πάντα στις μνήμες μας. Αυτό το ταλέντο το είχε μόνο αυτός και γι' αυτό έμεινε και στην ιστορία, σαν ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες συνθέτες. Η καλλιτεχνική και συνθετική του δραστηριότητα καλύπτει τα τελευταία 50 χρόνια όλους τους τομείς της μουσικής, στο θέατρο, τον κινηματογράφο, το ραδιόφωνο και την τηλεόραση. Έχει συνεργαστεί με πληθώρα κορυφαίων τραγουδιστών, πολλοί από τους οποίους ανέδειξε μέσα από τα τραγούδια του. Πολλοί τραγουδιστές σήμερα δεν θα ήταν τίποτα χωρίς το μαγικό άγγιγμα του Πλέσα, και αυτό είναι κάτι που το παραδέχονται όλοι. Έγραψε επίσης τη μουσική και τα τραγούδια για τη τηλεοπτική σειρά «Τα παιδιά της Νιώβης». Έχει διευθύνει πολλές από τις μεγαλύτερες ορχήστρες στον κόσμο σε έργα του και διακρίθηκε αφενός για τη θεατρική του προσφορά στο Παρίσι το 1958 και για την κινηματογραφική του στο Εδιμβούργο και στις ΗΠΑ το 1964 και το 1965 αντίστοιχα. Αυτόν ακολούθησαν πάμπολες διακρίσεις ελληνικές και ξένες. Ο Μίμης Πλέσας ήταν η απόδειξη πως η μουσική στην Ελλάδα είναι μεγάλη και θα παραμείνει για πάντα στην κορφή. Είχε τιμηθεί επανειλημμένα τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Συνολικά έχει λάβει 6 διακρίσεις στην Ελλάδα, και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, και 7 διεθνείς διακρίσεις στη Βαρκελόνη το 1960, στη Βαρσοβία το 1962, στο Βέλγιο το 1963, στην Ιταλία το 1964, στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το 1965, στο Παρίσι το 1968 και το 1970 στο Τόκιο. Είχε λάβει επίσης τόσο χρυσούς όσο και πλατινένιους δίσκους. Επίσης, υπήρξε ο παραγωγός της ιστορικής ραδιοφωνικής εκπομπής σε 30 δευτερόλεπτα, που ήταν μια εκπομπή βράβευσης γνώσεων με διάφορα δώρα, ραδιόφωνα και βιβλία, κατά τη δεκαετία του 1960 και 1970.
Συμμετείχε σε πολλές διεθνείς και ελληνικές επιτροπές κρίσης καλλιτεχνικών γεγονότων. Ήταν μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Θεατρικών Συγγραφέων, της Εταιρείας Μουσικοσυνθετών Στιχουργών Ελλάδος και πολλών άλλων καλλιτεχνικών συλλόγων. Το 2016, με αφορμή την επέτειο 50 χρόνων από την εμφάνισή του στη δισκογραφία, με το δίσκο «Ραντεβού στον αέρα», για την ομώνυμη ταινία του Γιάννη Δαλιανίδη, παρουσίασε το τελευταίο πλήρες έργο του «Διάφανος Σταυρός» με ερμηνευτή το Θάνο Ολύμπιο. Ο δίσκος τους έγινε πλατινένιος. Ήταν παντρεμένος με τη Λουκίλα Καρέρ, με την οποία απέκτησε και μία κόρη το 1998. Επίσης, γιος του από προηγούμενο γάμο του είναι ο μουσικοσυνθέτης Αντώνης Πλέσας. Ο ίδιος ο Πλέσας ήταν πάντα πολύ γενναιόδωρος με τους μουσικούς του και ποτέ δεν είπε άσχημη κουβέντα για κανέναν. Ήταν ένας άψογος επαγγελματίας, ένας υπέροχος άνθρωπος και ένας τρομερός φίλος, όπως λένε οι άνθρωποι που το γνώριζαν προσωπικά. Θα βρίσκεται για πάντα μέσα στις καρδιές μας και οι συνθέσεις του θα προκαλούν για πάντα γλυκά συναισθήματα μέσα μας. Και η κάθε νότα που έγραψε θα μας συντροφεύει σε όλες μας τις στιγμές, από τον κινηματογράφο μέχρι μια απλή βόλτα με το αυτοκίνητο.